Γεια σας αγαπητοί συνεργάτες. Το θέμα των ημερών στη Click Intensity είναι η Click Intensity και το Facebook. Πάμε πολύ γρήγορα να γνωρίζουμε όλοι τι ακριβώς συνέβη με την Click Intensity και το Facebook. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει όλοι μας να γνωρίζουμε μερικά στοιχεία για το τι είναι το Facebook. Το Facebook λοιπόν με δύο λόγια. Είναι μια υπηρεσία κοινωνικής δικτύωσης. Η εγγραφή είναι δωρεάν. Οι εγγεγραμμένοι χρήστες σήμερα στον κόσμο είναι 1 δισεκατομμύριο, περίπου 700 εκατομμύρια χρήστες. Αυτό που βλέπουμε εδώ στην εικόνα μας είναι μια καταγραφή του 2015. Σήμερα οι χρήστες στο Facebook είναι περίπου 1 δισεκατομμύριο 700 εκατομμύρια χρήστες. Η κατάταξη παγκοσμίως από πλευράς επισκεψιμότητας, το Alexa, το site το συγκεκριμένο της Amazon, κατατάσσει το Facebook δεύτερο μετά το Google. Θα πρέπει επί ευκαιρία να σας πω ότι είναι πολύ σημαντικό και για μας εδώ στην Click Intensity, διότι με βάση λοιπόν την επισκεψιμότητα των sites με τις μετρήσεις από το Alexa, είμαστε τέταρτη. Πρώτο λοιπόν το Google, δεύτερο το Facebook, τρίτο το YouTube και τέταρτο πλέον η Click Intensity. Μεγάλη είδηση. Το Facebook λοιπόν ιδρύθηκε στις 4 Φεβρουαρίου του 2004. Έχει έδρα το Menlo Park στην Καλιφόρνια. Σημαντικά πρόσωπα για το Facebook είναι ο Mark Zuckerberg, ο Eduardo Saverin, ο Andrew McCollum, ο Dustin Moskovitz και ο Chris Hughes. Τα κέρδη του Facebook το 2015 ήταν στα 4 δισεκατομμύρια περίπου και οι υπάλληλοι οι οποίοι απασχολεί παγκοσμίως το Facebook είναι γύρω στους 6.000. Αυτή είναι μια καταμέτρηση που έγινε το 2013. Πάμε λοιπόν στο θέμα μας. Η Click Intensity λοιπόν το 2 στις 25 Οκτωβρίου του 2016, σήμερα δηλαδή, έχει 125.000 μέλη. Μια διαφήμιση που θα έκανε κάποιος στην Click Intensity μέχρι χθες, την έβλεπαν το πολύ 125.000 άνθρωποι. Από σήμερα έχει τη δυνατότητα να τη βλέπουν χιλιάδες ή και εκατομμύρια άνθρωποι με τη συνεργασία που έκανε με το Facebook. Είναι μια επανάσταση που αλλάζει το παιχνίδι της online διαφήμισης. Να επαναλάβω λοιπόν και να τα πω καλύτερα, ότι μέχρι σήμερα ένας διαφημιζόμενος στην Click Intensity θα μπορούσε να δουν τη διαφήμισή του μέχρι και 125.000 άνθρωποι. Από σήμερα και μετά, μια διαφήμιση στην Click Intensity μπορεί να τη δουν χιλιάδες, εκατομμύρια χρήστες του Facebook. Πάμε λοιπόν να δούμε τι ακριβώς έγινε. Πρώτα απ' όλα να εξηγήσουμε και να θυμηθούμε ότι μια μετοχή, ένα πακέτο Click Intensity, $25, έχει 1.000 gold coins. $1 ισούται με 40 gold coins, $0.50 ίσον με 20 gold coins. Γιατί έκανα αυτή την αναφορά? Για να σας πω ότι με minimum 20 gold coins, κάποιος από εμάς που είναι μέλος της Click Intensity μπορεί να δημιουργήσει μια διαφήμιση μέσα σε 5 λεπτά. Μπορούμε δηλαδή εύκολα να πάμε εκεί που λέει Gold Advertising και να χρησιμοποιήσουμε τα εργαλεία, τα tools της Click Intensity και μέσα σε 5 λεπτά να δημιουργήσουμε μια διαφήμιση. Η διαφήμιση αυτή μπορεί να είναι προσωπικά δικιά μας, μπορεί να είναι ενός φίλου μας, αλλά μπορεί να είναι και μιας επιχείρησης έξω από εμάς. Εμείς μπορούμε να αναλάβουμε να κάνουμε αυτή τη διαφήμιση. Προσέξτε, είναι εκπληκτικό το ότι μπορούμε άμεσα να προσεγγίσουμε οποιαδήποτε εταιρεία και να κάνουμε μια διαφήμιση μέσα από την Click Intensity. Η διαφήμιση αυτή την οποία θα κάνουμε
δημιουργεί ένα banner, το οποίο εμφανίζεται στον λογαριασμό μας. Πάμε λοιπόν στην επόμενη εικόνα και να δούμε πώς ακριβώς εμφανίζεται αυτό το banner. Το βλέπετε εδώ. Πάνω αριστερά έχει τον αριθμό 5, που σημαίνει ότι αυτός ο οποίος θα κοινοποιήσει αυτό το banner θα εισπράξει από την Click Intensity 5 Gold Coins. Αυτά, όσες κοινοποιήσεις κάνουμε, όσα banner κοινοποιήσουμε, φαίνονται στο My Wallet, στη θέση αυτή που λέει Earn Coins. Για κάθε banner, λοιπόν, βλέπουμε αυτή την απεικόνιση στον λογαριασμό μας. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη εικόνα, να τα εξηγήσουμε ίσως λίγο καλύτερα. Τα banners τα οποία εμφανίζονται στο λογαριασμό μας, τα κοινοποιούμε στο Facebook. Με κάθε κοινοποίηση, εμείς εισπράττουμε 5 gold coins, η δε Click Intensity εισπράττει 15 gold coins. Δηλαδή, από τα 20 gold coins που στήγησε αυτή η διαφήμιση, 5 gold coins πάνε στο συνεργάτη ο οποίος κοινοποιεί τη διαφήμιση και τα 15 gold coins τα εισπράττει η Click Intensity. Με $25, δηλαδή με 1000 gold coins, μπορούμε να δημιουργήσουμε 50 banners διαφήμισης που φαίνονται στη θέση My Text Ads. Τα banners τα οποία δημιουργούμε πηγαίνουν σε λογαριασμούς μελών της Click Intensity. Δηλαδή δεν πάνε στο δικό μας back office και αυτό είναι φυσικό, διότι δεν υπάρχει λόγος να κοινοποιήσουμε στους δικούς μας φίλους μία διαφήμιση Click Intensity, διότι ούτως ή άλλως μπορούμε να το κάνουμε από μόνοι μας. Τα 50 banners λοιπόν κοινοποίησης πηγαίνουν σε 50 διαφορετικούς χρήστες του Facebook, που συγχρόνως είναι και μέλη της Click Intensity. Αν λοιπόν οι 50 αυτοί διαφορετικοί χρήστες, ο κάθε ένας έχει 500 άτομα στο λογαριασμό του, μεσόωρο, τότε λοιπόν 50 banners, τα οποία θα κοινοποιηθούν σε μέλη, επί 500 άτομα που έχει φίλους ο κάθε ένας χρήστης, τότε τη διαφήμιση αυτή θα τη δουν 25.000 άνθρωποι. Να επαναλάβω για άλλη μια φορά, 50 χρήστες του Facebook, που είναι συγχρόνως και μέλη της Click Intensity, κοινοποιούν στους φίλους τους, που υπολογίζουμε ότι μέσο όρο καθένας έχει 500, τότε τη συγκεκριμένη διαφήμιση θα τη δουν 25.000 άνθρωποι. Επανάσταση στην κυριολεξία. Το όφελος είναι μεγάλο και για τα τρία μέλη. Ποια είναι τα τρία αυτά μέλη? Πρώτον, είναι η Click Intensity, η οποία από την κοινοποίηση εισπράττει 15 gold coins. Δεύτερο μέλος είναι το μέλος που κάνει την κοινοποίηση, που αυτό εισπράττει 5 gold coins. Και τέλος είναι ο διαφημιζόμενος, ο οποίος με $25 έκανε όλη αυτή τη διαφήμιση και τον βλέπουν 25.000 άνθρωποι. Βέβαια, θα πρέπει να πούμε ότι, και να διορθώσω αυτό το οποίο είπα προηγουμένως, ότι εμείς από τα $25 δεν θα εισπράξουμε μόνο 5 gold coins, αλλά θα εισπράξουμε 50 επί 5. Αλλά επειδή αυτά τα banners διαχέονται σε διαφορετικούς χρήστες, από τη διαφήμιση αυτή εμείς θα πάρουμε μόνο ένα banner. Αλλά μας έρχονται πολλά διαφορετικά banners. Και τώρα που θα μάθουν τα μέλη της Click Intensity πώς ακριβώς δημιουργούμε διαφήμιση μέσω του Facebook, τα banners τα οποία θα έρχονται στο λογαριασμό μας θα είναι πάρα πολλά. Και μπορεί να εμφανιστούν και 50 και 100, ίσως και 200 banners την κάθε φορά στο back office μας. Να πω επί την ευκαιρία, από εμπειρία προσωπική δικιά μου, θα πρέπει όταν ανοίγετε το λογαριασμό σας και βρίσκετε ένα banner για κοινοποίηση στο Facebook, να το κάνετε αμέσως, διότι εάν κλείσετε το λογαριασμό σας και πάτε μετά από 5 λεπτά και ανοίξετε ξανά, δεν θα βρείτε το banner μέσα, θα έχει φύγει, θα έχει πάει σε κάποιον άλλο χρήστη. Έχετε το λοιπόν και αυτό υπόψη
Ελπίζω να ήμουν κατατοπιστικός, να έχετε καταλάβει πώς ακριβώς χρησιμοποιούμε τις κοινοποιήσεις και τις διαφημίσεις στο Facebook. Να είστε καλά, θα είμαστε πάλι κοντά, προκειμένου να εξηγήσουμε ό,τι άλλο όμορφο γίνεται στην Click Intensity. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.